Δημιούργησε το δικό σου κουτί ευτυχίας. 3 απλά βήματα για να δημιουργήσεις το δικό σου κουτί ευτυχίας. Βήμα νούμερο 1. Βρίσκουμε ένα κουτί. Βήμα νούμερο 2. Βάζουμε μέσα σε αυτό το κουτί όλα όσα θέλουμε να είμαστε και να κάνουμε τον επόμενο χρόνο. Πώς γίνεται αυτό? Κόβουμε φωτογραφίες από εφημερίδες, περιοδικά, ένα ωραίο σπίτι, μια ωραία δουλειά, αυτοκίνητο, μια φανταστική σχέση, ό,τι θέλουμε και τα βάζουμε μέσα στο κουτί μας. Μπορούμε ακόμα να γράψουμε και ένα γράμμα για το πώς θέλουμε ακριβώς να είμαστε τον επόμενο ένα χρόνο. Βήμα νούμερο 3. Το κλειδί για την επιτυχία για να γίνουμε όλα τα όνειρά μας πραγματικότητα είναι ο συντονισμός. Που σημαίνει ότι αυτό το κουτάκι πρέπει να το βλέπουμε τουλάχιστον 2 φορές την ημέρα. Μπορούμε να το έχουμε στο κομμωδίνο μας, στο γραφείο, εκεί που πίνουμε τον καφέ μας. Συντονιστείτε με τα όνειρά σας και φτιάξτε τη δική σας πραγματικότητα.